Όταν ο εγκέφαλός σας παράγει ενδορφίνες, που είναι οπιούχα, τα τάφη λεμφοκύτταρά σας, που είναι η ράμπο στο σώμα σας, στο νοσοποιητικό σας σύστημα, έχουν υποδοχή ενδορφίνων. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει όταν εγώ παράγω ενδορφίνες, γιατί είμαι ευτυχισμένος και χαρούμενος, αυτό πάει και επικάθεται σαν κλειδί με κλειδαριά στα κύτταρα του νοσοποιητικού. Το νοσοποιητικό σύστημα βγαίνει έξω και σκοτώνει μικρόβια, ιούς, καρκινικά κύτταρα και τα πάντα. Σταματάει τη γέραση, σταματάει τις φλεγμονές. Αυτά τα κάνει το νοσοποιητικό σύστημα. Με έναν υπέροχο προγραμματισμό που εσείς δεν ξέρετε τίποτα. Απλά πρέπει να είστε χαρούμενος και ευτυχισμένος. Έρευνα στην νευροεπιστήμες έδειξε από το Στάνφορντ ότι 15 λεπτά παρακολούθησης απλά αρνητικού περιεχομένου ειδήσεων, όχι ταινίες Hollywood, αρνητικού περιεχομένου ειδήσεων στην τηλεόραση, σταματάει την νευρογέννηση στον εγκέφαλο για 3 ημέρες. Τι σημαίνει αυτό? Μου είπατε για θεραπεία. Το τελευταίο προπύργιο της ιατρικής, αν καταστραφεί ο εγκέφαλος, δεν ξαναφτιάχεται, δεν υπάρχει πλέον. Έχω γράψει βιβλίο γι' αυτό. Έχω γράψει βιβλίο το οποίο μέσα από τη σύγχρονη νευροεπιστήμη και νευρολογία δείχνουμε ότι ο εγκέφαλος μπορεί να αναπλαστεί. Αναπλάθεται ο εγκέφαλος ό,τι ζημιά και να γίνει. Το προπύργιο έχει πέσει. Είναι χάρτινος γίγαντας. Όταν εγώ απλά παρακολουθώ στην τηλεόραση οποιονδήποτε δημοσιογράφο και για 15 λεπτά, όχι παραπάνω, με πυροδοτεί με αρνητικού περιεχομένου ειδήσεις και να θέλει ο εγκέφαλος μου ακόμα και να ζω σωστά, να μην κάνω βλαπτικούς τοξικούς. Τη ζημιά την έχω πάθει. Ναι, για 3 μέρες τουλάχιστον δεν μπορεί να γίνει νευρογέννηση. Και όταν αυτό το κάνω ξανά και ξανά, από το πρωί μέχρι το βράδυ, και μετά καπνίζω, πίνω, κάνω, φτιάχνω. Εκρηκτικό κοκτέιλ. Πάμε στη δεύτερη διακοπή, θα επιστρέψουμε και επιστρέφοντας θέλω να σας ρωτήσω αν πέρα από αυτό που περιγράφετε, λαμβάνετε υπόψη σας τους εξωγενείς παράγοντες. Δηλαδή το περιβάλλον, διότι εδώ όπως σωστά είπατε είχατε και μία θέση προϊσταμένου στην ασφάλεια για ακτινοβολία στο μεγαλύτερο κέντρο ερευνών με βαρέα ιόντα στη Γερμανία. Θέλω να σας ρωτήσω λοιπόν αν οι εξωγενείς παράγοντες, η κλιματική αλλαγή, η επιβάρυνση του περιβάλλοντος, οι σύγχρονες τεχνολογίες, η μόλυνση είναι ένας στάθμιτος παράγοντας σε ό,τι συζητάμε. 5% όχι παραπάνω. 5%. Κρατήστε το παρακαλώ. Πάμε στη δεύτερη διακοπή και επανερχόμαστε. Υπάρχει ένα ζυζανιοκτόνο που το κάνει μια πολύ φτωχή εταιρεία. Μπορώ να πω το όνομά της? Μπορείτε να πείτε. Η Μοσάντο. Ο γίγαντας στη βιοτεχνολογία, δεν κουνιέται τίποτα χωρίς τη Μοσάντο. Ναι, για τον οποίο η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας είπε ότι είναι καρκινογόνο, αλλά η Ευρωπαϊκή Επιτροπή Υγείας είπε ότι επανελέγχεται. Ναι. Να σας πω τι έκανε. Η Μοσάντο από τα πολλά που κάνει έχει φτιάξει και ένα εμβόλιο το οποίο το δίνουν στους αγελάδες. Πόζελακ λέγεται. Το εμβόλιο αυτό το οποίο περιέχει γενετικά τροποποιημένη σωματοτροπίνη, αυξητική ορμόνη, έκανε 7.000 σελίδες έρευνα η Μοσάντο με 200 προφέσορες από αυτούς τους ωραίους, τους μεγάλους καθηγηταράδες με τα λεπτά αισθήματα και τον παρουσίασε σε μονογραφή στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας για να πάρει έγκριση. Ξέρετε, όταν υπογράφουν 200 προφέσορες, 7.000 σελίδες έρευνα, δεν κάθεται να ασχοληθεί και ειδικά η πολιτική. Και στη σελίδα 128 βρήκα και το περιγράφω στο βιβλίο μου για το γάλα, ότι η γενετικά τροποποιημένη σωματοτροπίνη που έχει, ενώ στη μία φορά λένε δεν έχει καμιά αλλαγή στη βάση αλληλουχία στα αμινοξέα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι κάθε πρωτεΐνη έχει μια σειρά αμινοξέων. Σε αυτό, στην 128 σελίδα γράφουν ότι ένα αμινοξύ έχει διαφορά. Από λυσίνη αργινή. Η διαφορά ενός φυσιολογικού ανθρώπου με έναν άνθρωπο που έχει μεσογειακή ανεμία, ξέρετε ποια είναι? Ένα αμινοξύ στη βάση αλληλουχίας. Κάνει τη διαφορά στη ζωή του θάνατου. Τι σημαίνει αυτό? Το εμβόλιο που έχει τη γενετικά σωματοτροπίνη, που είναι όχι καρκινογόνο, προωθεί τα καρκινικά κύτταρα, αυξάνει την γαλακτοφορία στις αγελάδες 300%. Φέτος πήρε την έγκριση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εδώ και χρόνια το έχει στην Αμερική και σε άλλα μέρη του κόσμου και τώρα μπήκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ένας γαλακτοβιομήχανος πόσα θα πληρώσει σε μια εταιρεία όταν μπορεί να αυξήσει τη γαλακτοφορία στις αγελάδες 300% για ένα τέτοιο φάρμακο? Πολλά. Και δεν θα τα δείξει. Το αποτέλεσμα θα το δείτε σε πολλά χρόνια όταν θα σκάσει αυτό μέσα στο DNA και επηρεάζει. Όπως και η ίδια εταιρεία στο Roundup που έχει η ουσία στο Roundup, έχω ολόκληρη παρουσίαση και έρευνα, όχι καρκίνο δημιουργεί, όχι χρωμοσωματικές ανομαλίες, όχι ευνίδιες αποβολές, ένα σωρό προβλήματα υγείας μακρό και βραχυπρόθεσμα. Μιλάει κανείς? Όχι. Πείτε μου όμως σας παρακαλώ πολύ, άρα δέχεστε ότι οι εξωγενείς παράγοντες με τον τρόπο που περιγράφετε επιδρούν. Θα σας πει κάποιος όμως αυτό είναι το παγκόσμιο οικονομικό σύστημα. Βεβαίως. Για να τα λέμε να καταλαβαίνόμαστε. Άρα μου λέτε ουσιαστικά ότι αν δεν αλλάξει και δεν αμφισβητηθεί και αυτό, την καλύτερη δουλειά να κάνω εγώ, πάλι θα υπάρχει αυτή η μεταβλητή. Υπάρχει μια λεπτομέρεια. Ναι, τον αέρα που αναπνέω δεν μπορώ να τον ελέγξω. Αλλά το τι θα βάλω από εδώ και τι θα αποφασίσω να σκεφτώ και να νιώσω εδώ είναι η δική μου επιλογή. Η έρευνα δυστυχώς για πολλούς λέει ότι το κρέας και τα γαλακτοκομικά, γιατί το γάλα είναι υγρό κρέας και είναι χειρότερο, είναι νούμερο 1 χημικό καρκινογόνο. Ο Dr. Campbell στο China Study, που είναι η μεγαλύτερη έρευνα που έχει γίνει ποτέ διατροφή και υγεία, 25 χρόνια έρευνα σε 100 εκατομμύρια Κινέζους, Πανεπιστήμιο Κορνέλ,
μαζί με την Οξφόρδη και το Υπουργείο Υγείας της Κίνας. Φανταστείτε ότι όταν δημοσιοποιήθηκε η έρευνα, ο Μπιλ Κλίντον του έδωσε το χάλκινο σταυρό πρόεδρος των ΗΠΑ και πήγε στον Μπιλ Κλίντον και του είπε: έχω τη λύση για το πρόβλημα υγείας των ΗΠΑ. Αλλά τα λεφτά ήταν πολλάρι. Όταν έπαθε το έμφρακτο Μπιλ Κλίντον, ήρθε στον καθηγητή, που ο καθηγητής είχε έρθει σε δικό μας πρόγραμμα και είχε δει τι κάνουμε στο πρόγραμμα και είπε: τώρα έχω τη λύση για το πρόβλημα υγείας όλου του κόσμου. Και ο Μπιλ Κλίντον έγινε και φυτοφάγος και τα άλλαξε και έκανε φυσικό bypass. Θα μιλήσω αύριο αυτό στη διάλεξη μου. Αλλά ο Dr. Campbell, λοιπόν, που είναι ο γίγαντας στις διατροφικές επιστήμες, γιατί είχε έγκριτη η έρευνα και το Cornell University ήταν τα πιο έγκριτα, παρουσίασε αυτό, δεν το λέω εγώ, ότι με δεδομένα πλέον που είναι de facto, ότι το κρέας είναι το νούμερο 1 χημικό καρκινογόνο χειρότερο και από το τσιγάρο πλέον. Χειρότερο από το τσιγάρο. Εγκράτεια δεν σημαίνει παν μέτρον άριστον, τρώω από λίγο. Το παν μέτρον άριστον δεν υπάρχει στην αρχή ελληνική γραμματεία. Υπάρχει παντών μέτρον αρίστων. Δηλαδή μόνο από τα άριστα με μέτρο. Από τα επιβλαβή όχι. Και όταν εγώ ξέρω ότι αυτό μου κάνει ζημιά, το αποφεύγω. Αλλά υπάρχει μια λεπτομέρεια. Εγώ δεν είμαι φυτοφάγος. Δηλαδή δεν σταμάτησα το κρέας και έκοψα το τσιγάρο γιατί φοβόμουν μην πάθω καρκίνο. Δεν με ενδιαφέρει η υγεία μου. Σας το λέω de facto ντόμπρα μπροστά στις κάμερες. Δεν με νοιάζει πόσο θα ζήσω. Ξέρετε γιατί το κάνω? Γιατί φίλε μου, το καλό είναι καλό να το κάνεις χωρίς ανταμοιβή. Και όταν ξέρω αυτό που λέγανε η αρετή, να φτάσει στην αρετή. Δεν ήταν τυχαίο ότι οι Πυθαγόροι ήταν υποχρέωσή τους να είναι φυτοφάγοι για να γίνουν Πυθαγόροι. Ότι αυτό για να δουλέψει καλά πρέπει να δουλεύει όπως πρέπει. Ωραία. Αν πάω όμως στους φυτοφάγους, θα σας πω εγώ ως αντίλογο, είναι το ίδιο επιβαρημένο πια το περιβάλλον από τους αεροψεκασμούς, τους ψεκασμούς, τα ραντίσματα. Θα διαφωνήσω, όχι. Τη σκόνη που μεταφέρει μέσα της μόλυνσης. Γιατί? Γιατί υπάρχει ένα φαινόμενο στη βιολογία που λέγεται βιοσυσσόρευση και βιομηγένθηση στην τροφική αλυσίδα. Θα σου εξηγήσω απλά. Αν σε αυτό το ποτήρι νερό, 1 λίτρο νερό, βάλω 0,001 ppm τμήματα εκατομμυριοστού από DDT, είναι μια διοξίνη, πολύ τοξική. 0,001 τμήμα εκατομμυριοστού σε μια τέτοια ποσότητα είναι τίποτα, μιλιτέα. Όταν αυτό που είναι μέσα στο νερό, το DDT, αυτή η διοξίνη, πάει στην επόμενη τροφική αλυσίδα, στην πιο μεγαλύτερη, στο φυτοπλακτόν, από 0,001 ppm, ξέρετε πόσο γίνεται? 50 ppm. Γιατί? Γιατί επειδή αυξάνει η πολυπλοκότητα του οργανισμού, το πολλαπλασιάζει αυτό και αυτό λέγεται βιομεγένθηση. Όταν το φυτοπλακτόν πάει στο ζωοπλακτόν γίνεται 300 ppm, η ίδια ποσότητα που ήταν 0,001. Όταν το ζωοπλακτόν το τρώει το ψάρι, είναι 3.000-7.000 ppm και όταν το ψάρι το φάω εγώ γίνεται 7 εκατομμύρια ppm. Όπερ έδι δείξε. Αν πιω το νερό, ακόμα και να είναι μολυσμένο, ή το ντομάτα ή το αγκούρι ή το ακτινίδιο, επειδή ακριβώς η ποσότητα είναι αμεληταία, το σώμα μου έχει τις δυνατότητες να το αποδομήσει, το οροπηδικό και όλο το σύστημα. Όταν τρώω το ψάρι, ξέρετε ότι εδώ διδάσκονται στην ιατρική σχολή ότι το FDA και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας εξέδωσε το 2002 οδηγία στους γυναικολόγους, στους επαγγελματίες υγείας και σε όλους τους υπευθύνους ότι οι γυναίκες, ακούστε το, που είναι έγκυες ή θέλουν να κυοφορήσουν, να αποφεύγουν τα ψάρια λόγω της βιοσυσσόρευσης και βιομηχανίας γιατί δημιουργούν ευνίδιες αποβολές, καρκινογενέσεις και τερατογενέσεις στα έμβρια. Οι φοιτητές ιατρικής του διδάσκονται στο μάθημα της εμβριολογίας που είναι προαιρετικό. Από το 2002, ξέρετε οι γιατροί τι λένε σήμερα? Πρέπει να φας ψάρι στις έγκυες γυναίκες. Ναι, έχει ω3. Σολομός έχει ω3 που είναι πολύ καλά τα μακρά σαλίσου. Ξέρετε όμως ότι εάν τρώτε ότι μία κουταλιά λιναρόσπορο έχει 7.560